Παγωτό. Όσο πιο υψηλής περιεκτικότητας είναι σε γάλα, τόσο πιο υγιεινό είναι, άρα μεταβολίζεται και πιο εύκολα. Πάμε να δούμε πώς φτιάχνεται το παγωτό κρέμα στο συνεταιρισμό Μεσοτόπου της Μυτιλήνης. Ο υπεύθυνος που παράγει το παγωτό θα μας πει 2 λόγια για να μάθουμε τη διαδικασία. Μπάμπη, για πες μας 2 λόγια. Εδώ γίνεται ο βρασμός του γάλακτος μαζί με όλα τα πτυτικά, το οποίο πιάνουμε θερμοκρασία στο 85 βαθμών Κελσίου. Στη συνέχεια η θερμοκρασία πέφτει για να γίνει σωστά η μαστερίωση στους 30 και από εκεί μέσα σε 5-10 λεπτά περνάει μέσα στις παγολεκάνες, το οποίο το κατεβάζει στους 4 βαθμούς. Το οποίο αυτό το μείγμα θα μείνει 1 μέρα μέσα στην παγολεκάνη για να γίνει ορίμανση και την επόμενη μέρα πάει στη μηχανή του παγωτού για να βγει το τελικό προϊόν του παγωτού. Πόσα στάδια έχει το παγωτό? Είναι 3. Ο βρασμός, η ορίμανση και το τελικό προϊόν. Τέλεια. Σε αυτές τις παγολεκάνες γίνεται η ορίμανση, το οποίο κάθεται 24 ώρες, φτάνει 24 βαθμούς και κάτω. Εδώ είναι το προϊόν, το οποίο αυτό σε λίγο θα περαστεί από τη μηχανή του παγωτού και θα βγει το παγωτό. Εδώ είμαστε πλέον στο τελευταίο στάδιο, το οποίο η μηχανή τραβάει από την παγολεκάνη το μείγμα, το παγώνει μέσα στο θάλαμο και βγαίνει το τελικό προϊόν, το οποίο είναι το παγωτό. Αυτή τη στιγμή βγάζουμε κρέμα, το οποίο είναι και το βασικό μας παγωτό. Πάνω σε αυτό το παγωτό βάζουμε τις γεύσεις και κάνουμε όποιο παγωτό θέλουμε, τύπου σοκολάτα, φράουλα, μπανάνα, μπανόφι. Πάπη, το γάλα σε τι περιεκτικότητα βρίσκεται μέσα στο παγωτό? Είναι το 70%. Πολύ ψηλό ποσοστό. Και το γάλα, από πού το προμηθεύεστε? Το γάλα που προμηθευόμαστε από τους ντόπιους κτηνοτρόφους του συνεταιρισμού μας. Δουλεύουμε μόνο πρόβιο γάλα. Τέλεια, πολύ ωραία. Το πρόβιο γάλα είναι αρκετά πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά, πρωτεΐνες και ασβέστιο. Αν και είναι υψηλής περιεκτικότητας σε λακτόζη, είναι αρκετά πιο εύπεπτο από το αγελαδινό γάλα. Γενικότερα προτιμούμε τα παγωτά, τα οποία είναι υψηλής περιεκτικότητας σε γάλα.